Αγαπημένες μου, σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας μια ξεχωριστή είδηση. Η λύση για την κυταρίτιδα υπάρχει. Αντώνια, Leg Tone Serum. 23 ελληνικά βότανα σε συνδυασμό με φυτικά βλαστοκύτταρα δίνουν λύση από τα πρώτα 9 λεπτά. Αντώνια, με τη σφραγίδα των αρχαίων Ελλήνων και την τεχνογνωσία των αμερικανικών εργαστηρίων. Αντώνια, και μια σχέση ζωής μόλις άρχισε. Αγαπημένες μου, η λύση για την κυταρίτιδα υπάρχει. Αντώνια Leg Tone Serum, το προϊόν θαύμα. Και το πρόβλημα της κυταρίτιδας μειώνεται από τα πρώτα 9 λεπτά χρήσης. Μείωση της κυταρίτιδας κατά 47% σε 9 λεπτά και 72% σε 6 εβδομάδες. Απίστευτο! Αντώνια, και μια σχέση ζωής μόλις άρχισε. Αγαπημένες μου, κρατάω το προϊόν θαύμα κατά της κυταρίτιδας. Αντώνια. Αποτελέσματα από τα πρώτα 9 λεπτά, το μοναδικό με Όσκαρ αποτελεσματικότητας. Το προϊόν που αποθεώθηκε στο κόκκινο χαλί. Αντώνια, και μια σχέση ζωής μόλις άρχισε.